Καλησπέρα ή καλημέρα σε όλους σας, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Έχουμε πάρα πολύ καιρό να τα πούμε, η αλήθεια είναι. Διακοπές, εννοείται, και ξεκούραση, δεν σας ενημέρωσα ποτέ και αυτό είναι ένα, έτσι, λάθος μου. Αλλά στην ουσία ήθελα και λίγο να ξεκουραστώ. Και πάμε στο σημερινό βίντεο. Μέσα στο καλοκαίρι αλλάξαμε από την κατοστάρα που είχαμε και πήγαμε ουσιαστικά σε οπτική ίνα. Πάλι είναι στην ίδια ταχύτητα, να μην μπερδευτώ, αλλά έχουμε οπτική ίνα πλέον και το router έφυγε από το δωμάτιο, οπότε οι υπολογιστές μείνανε χωρίς δίκτυο και πήγε στην βασική μας, στην κεντρική πρίζα τηλεφώνου που είναι στο σαλόνι. Καλύτερα κιόλας, γιατί καλό είναι το router να είναι έξω από δωμάτια, όχι γιατί προκαλεί κάτι το τρομερό, αλλά γενικότερα υπάρχει μια άποψη ότι το σήμα που βγάζει δεν είναι και τόσο καλό για εμάς όταν το έχουμε κάθε μέρα συνεχόμενα στο κεφάλι μας. Εντάξει, το χειρότερο από όλα να ξέρετε σε όλα αυτά, επειδή το έχουμε συζητήσει πάρα πολλοί άνθρωποι της τεχνολογίας, είναι οι ασύρματες βάσεις, τα σήματα τηλέφωνα που έχουμε μέσα στο σπίτι μας. Όταν είναι εκτός της βάσης, το τηλέφωνο επικοινωνεί συνέχεια με τον πομπό, με τη βάση δηλαδή του τηλεφώνου, και αυτή η επικοινωνία που έχουν μεταξύ τους είναι πολύ βλαβερή για εμάς. Οπότε καλό είναι αν έχετε τηλέφωνο ασύρματο να το έχετε πάντα στη βάση. Παρ' όλα αυτά δεν θα μείνουμε εκεί. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι σήμερα θα πάω να αγοράσω ένα power line. Για όσους δεν ξέρουν, το power line είναι μια συσκευή η οποία μεταφέρει το ίντερνετ μέσω του ρεύματος, να το πω και έτσι, και το βγάζει σε μια άλλη πρίζα που από εκεί μπορεί να σου δώσει ουσιαστικά καλώδια Ethernet ή ένα καλώδιο Ethernet ή να βάλεις άλλο ένα switch, ας πούμε, εκεί πέρα. Υπάρχουν και πολλά powerline τα οποία βγάζουν και Wi-Fi μέσω της δεύτερης συσκευής. Είναι δύο συσκευές, σκεφτείτε. Τη μία την βάζεις στην πρίζα που είναι το router και δίνεις με καλώδιο Ethernet σε αυτήν, και την άλλη τη βάζεις στην πρίζα που θέλεις και σου βγάζει δύο Ethernet τα οποία πάνε κατευθείαν στους υπολογιστές, και αυτό βγάζει, ας πούμε, και Wi-Fi. Οπότε πάμε να αγοράσουμε κάτι τέτοιο για να μπορέσουμε να έχουμε ίντερνετ και στον υπολογιστή μας. Τόσο καιρό έπαιζα με τα δεδομένα, άνοιγα το hotspot, έκανα tethering USB, οπότε σύνδεα το USB της συσκευής μου με τον υπολογιστή, και το hotspot που έκανε από τα δεδομένα που είχα μου έδινε ίντερνετ στον υπολογιστή. Αυτά. Λοιπόν, επειδή ξεπαρκάρω, και εντάξει, είπαμε, καλώς είμαστε στο ξεπαρκάρισμα, αλλά μην το παρατραβήξουμε, θα τα πούμε σε λίγο. Γεια σας. Θα σας πω τι έκανα. Κανονικά σκεφτόμουν να πάρω ένα power line το οποίο να έχει δύο εξόδους. Ένα για τον υπολογιστή το δικό μου, ένα για τον αδερφού μου. Όμως σκέφτηκα ότι δεν είναι τα μοναδικά που συνδέουμε με Ethernet. Πολύ συχνά μπορεί να χρειαστεί να συνδέσω το laptop μου ή το PlayStation, ξέρω εγώ, που έχουμε πάνω. Κανονικά το PlayStation 4. Οπότε σκέφτηκα ότι δεν μπορώ να περιοριστώ στις δύο Ethernet θύρες και να κάθομαι να βγάζω μετά από το δικό μου και από το δικό μου υπολογιστή και να το βάζω σε μια άλλη θύρα. Έτσι έπρεπε να πάρω πιο πολλές θύρες. Με λίγο έτσι check που έκανα, τα ήθελα άμεσα, οπότε πήγα σε μαγαζί, άρα υπήρχε το καπελάκι των 10 ευρώ, ξέρω εγώ, πάνω στα προϊόντα, σε κάποια όχι κιόλας. Κοιτάξτε να δείτε τι έκανα. Αυτή τη στιγμή, όπως είπα, έχουμε 100 στάρα στο σπίτι, 100 Mbps δηλαδή, και πήρα αυτό. Είναι της TP-Link, προφανώς δεν είναι χορηγούμενο ή κάτι τέτοια, πήγα και το πήρα με δικά μου χρήματα, νομίζω το καταλαβαίνετε. Είναι ένα power line, έχει μία θύρα, όπως βλέπετε, η μία είναι για να βάλεις το καλώδιο και η άλλη για να το βγάλεις στην άλλη πλευρά, στην άλλη πρίζα. Και επειδή προφανώς θα μου πεις τώρα, εντάξει, θα βγάζει μία πρίζα, τι θα συνδέσει τη μία πρίζα, πήρα και ένα σουιτσάκι, αυτό το συγκεκριμένο. Το συγκεκριμένο λοιπόν της TP-Link είναι 8 πόρτες, δηλαδή βγάζει 8 εξόδους. Η τελευταία θύρα θα είναι αυτή που θα βγαίνει από το power line. Και οι υπόλοιπες θα μοιράζουν στις συσκευές. Μπορώ να μοιράσω μέχρι και σε 7 συσκευές στην ουσία. Για να ξέρετε, έτσι τα σουιτσάκια με αυτόν τον τρόπο δουλεύουν. Στην ουσία βάζεις στην τελευταία πόρτα το αυτόν που θα σου δίνει το ίντερνετ, τη θύρα που θα σου δίνει το ίντερνετ, και αυτή μοιράζεις στις υπόλοιπες.
κάπως έτσι λειτουργούν. Αυτό είναι πάνω από 200 Mbps. Θα δείτε και πώς θα τα συνδέσω για να καταλάβετε λίγο πώς λειτουργούν και θα προσπαθήσω να σας δείξω πώς πρέπει να φτιάξετε κι εσείς, ας πούμε, κάτι τέτοιο στο σπίτι σας αν έχετε το ίδιο θεματάκι. Νομίζω ότι θα είμαι εντάξει. Το συγκεκριμένο powerline είναι μέχρι τα 600 Mbps. Δεν τα πιάνουμε καν εμείς αυτή τη στιγμή. Αλλά οι οδηγίες εδώ πέρα, αν δείτε, δείχνει ότι το συνδέει στο ρεύμα, που θα είναι και, και το router μας. Σου δίνει, δεν χάνεις την πρίζα, γιατί θέλει πρίζα. Δεν χάνεις την πρίζα, σου δίνει και εκείνη κανονικά. Συνδέει το καλώδιο Ethernet του router πάνω σε αυτό και στην ουσία στην άλλη πρίζα βγαίνει πάλι αυτό, σου δίνει επίσης πρίζα για να μην χάσεις ό,τι έχεις και δίνει δίκτυο. Εμείς θα το συνδέσουμε πάνω σε ένα σουιτσάκι όπως δείξαμε και αυτά. Λοιπόν, έχω έρθει στο σπίτι. Δεν θα σας δείξω τώρα ακριβώς την εγκατάσταση, καλύτερα θα σας δείξω αύριο πρωί μέσα στους υπολογιστές. Θα δείξουμε απλά μόνο την εγκατάσταση αυτό εδώ στο πριζάκι του σπιτιού. Λοιπόν, εδώ είναι το ρουτεράκι μας, okay, το οποίο έρχεται εδώ και αυτό συνήθως είναι για την οπτική ίνα. Η οπτική ίνα, αν δείτε, είναι σαν μια τριχούλα. Εδώ φεύγει και έχει πάει γύρω γύρω και καταλήγει έξω από το σπίτι. Λοιπόν, τώρα, αυτό εδώ το καλώδιο που βλέπετε, εδώ το γκρι, είναι ένα Ethernet τεράστιο, το οποίο το έχουμε περάσει πολύ άσχημα, θα το βγάλουμε αυτό, δεν θα υπάρχει καν, το οποίο καταλήγει πίσω από την τηλεόραση για να δίνει στο TV box εδώ πέρα που έχουμε. Οπότε για να φύγει και αυτή η αηδία, γιατί εμένα αυτά δεν μου αρέσουν καθόλου, οι αηδίες που φεύγουν πάνω από τα ξύλα και έτσι να φαίνονται, πρέπει να το φτιάξουμε. Επίσης τα καλώδια εδώ πέρα είναι χάλια, οπότε θα πρέπει και αυτά να τα συμμαζέψω λίγο. Θα δω πως φέρω ένα διαδρομάκι να τα βάλω. Και εννοείται αυτό εδώ πέρα το πολύμπριζο παίρνει ρεύμα από εκεί πάνω. Εμείς θα τα αλλάξουμε. Θα το βάλουμε να παίρνει από εκεί με το power line μας και θα δείτε την εγκατάσταση. Λοιπόν, μέσα στο power line θα βρείτε αυτά εδώ, ένα quick installation guide, οδηγίες δηλαδή. Πρέπει να έχει ελληνικά, αλλά αφήστε με λίγο να το τσεκάρω. Ναι, έχει ελληνικά. Okay, οπότε μπορείτε να παρακολουθήσετε πώς γίνεται αυτό και να το φτιάξετε. Θα ρίξω κι εγώ μια ματιά πριν το εγκαταστήσω, αλλά νομίζω ότι γενικότερα είναι εύκολο. Λοιπόν, είναι δύο, όπως βλέπετε, να δω αν έχει και καλώδια μέσα. Έχει και καλώδια μέσα, άρα δεν θα χρειαστείτε Ethernet. Μπράβο στην TP-Link που βάζει μέσα και τα καλωδιάκια, τα Ethernet. Ωραία, σε περίπτωση που χρειάζεστε παραπάνω τέτοια, είναι τα κλασικά που δίνουμε και για τα router. Μ' αρέσει το άσπρο, καλύτερα γιατί είναι και άσπρος ο τείχος. Μη φαίνεται πάρα πολύ άσχημο. Θα το φτιάξουμε λοιπόν τώρα. Πάμε λοιπόν να σας δείξω τι θα κάνουμε. Η μία συσκευή θα είναι αυτό που θα δίνει το ίντερνετ σε αυτό εδώ. Ωραία, και αυτό θα είναι που θα το λαμβάνει. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτό θα το συνδέσουμε στο ρεύμα. Θα συνδέσουμε εδώ το πολύμπριζο για να μην χάνουμε την πρίζα. Φέρουμε από το router εδώ μέσα το καλωδιάκι. Συνδέσουμε το καλώδιο εδώ και στο router. Και αυτό εδώ θα το πάμε μέσα στο δωμάτιο. Και το καλώδιο που θα βγάλουμε από εδώ θα το συνδέσουμε πάνω στο switch που δείξαμε. Ποιο είναι το switch για να μην μπερδεύεστε? Αυτό εδώ. Θα το συνδέσουμε στην τελευταία θύρα, την 8, και όλες οι υπόλοιπες είναι για τις συσκευές που θα υπάρχουν μέσα στο δωμάτιο. Πώς μπορούμε να τις συνδέσουμε? Έχει εδώ πέρα ένα κουμπάκι το οποίο λέει pair. Άρα πατώντας αυτό το κουμπάκι εδώ και πατώντας και αυτό εδώ, θα συγχρονιστούν και θα κάνουν μία ζεύξη μεταξύ τους, μία σύζευξη. Με το που το βάλαμε πάνω στο ρεύμα, χωρίς να έχω συνδέσει το καλώδιο, είχε ανάψει το πρώτο λαμπάκι, που το πρώτο λαμπάκι φυσικά είναι η ένδειξη ότι παίρνει ρεύμα. Έχει άλλες δύο ενδείξεις που φαντάζομαι ότι θα ανοίξουν με το που του δώσουμε ίντερνετ, και η δεύτερη είναι, φαντάζομαι, με το που δώσει την ένδειξη ότι έχει γίνει paired. Πάμε να δούμε λοιπόν στην πορεία πώς θα φαίνεται. Πίσω στο ρουτεράκι μας βλέπετε ότι είναι συνδεδεμένο το κουτί της οπτικής ίνας και βλέπετε ότι είναι και στην τελευταία
Εδώ που λέει LAN 1. Δεν θα το αποσυνδέσουμε αυτό, δεν χρειάζεται να το πειράξουμε, το αφήνουμε όσο έχει. Θα αποσυνδέσουμε όμως αυτό που έχουμε, που φεύγει αυτό το τεράστιο καλώδιο και σας έδειξα που πήγαινε πάνω από την πόρτα. Αλλά θα βγάλουμε το ένα Ethernet από εδώ, να το συνδέσουμε εδώ πάνω, να δούμε αν δουλεύει. Για να δούμε. Είμαστε σε αυτό το στάδιο εδώ πέρα που αρχίζει τώρα σιγά σιγά και θα κάνει και το συγχρονισμό. Σημάζεψα λίγο τα καλωδιάκια. Καλά δεν είναι? Εντάξει, έβαλα με το ολίμπριζο λίγο στην άκρη. Αυτά θέλουν λίγο σημάζεμα και αυτά εδώ πέρα που πετάνε. Μπορούμε να πάρουμε κάτι να τα φτιάξουμε. Καλωδιάκι εδώ Ethernet. Περνάει. Θα το φτιάξω και αυτό να μην φαίνεται έτσι. Και μπαίνει εδώ. Και έχει ανάψει και το φωτάκι το τρίτο, που είναι του ίντερνετ, του δικτύου. Για να ανάψει και το τρίτο θα πρέπει λογικά να συνδέσω και την άλλη συσκευή μέσα στο δωμάτιο. Σε πρώτη φάση αυτό είναι. Σκεφτείτε ότι μας μένει μόνο αυτό εδώ πέρα να συνδέσουμε και θα είμαστε έτοιμοι. Θα προσπαθήσω να κάνω κάτι με το καλώδιο εδώ πέρα που πετάει το Ethernet, γιατί δεν μου αρέσει καθόλου. Έβαλα το πολύμπριζο εδώ πέρα για να είναι λίγο πιο όμορφα και συμμαζεμένο. Η επόμενη μέρα προφανώς, γιατί χθες ήταν ο αδερφός μου στους φίλους και δεν ήθελα να τους διακόψω, εννοείται ότι οι παρέες δεν πρέπει να σπάνε. Σήμερα θα βάλουμε το δεύτερο κομματάκι πίσω από το γραφείο, γιατί εκεί ουσιαστικά είναι η θέση της πρίζας. Θα πρέπει να βγάλω το πολύμπριζο ή τα πολύμπριζα. Θα βάλω αυτό εδώ που θα βγάζει την πρίζα, να συνδεθεί εκεί και από αυτό θα βγαίνει ένα καλωδιάκι που έχει ήδη Ethernet και να συνδέσουμε τους δύο υπολογιστές. Εδώ είναι του αδερφού μου, εδώ είναι ο δικός μου και το PlayStation είναι εκεί πάνω. Το PlayStation βέβαια το έχω με Wi-Fi, οπότε μπορεί να μην το συνδέσω καν με καλώδιο, γιατί δεν παίζω πλέον και online, οπότε δεν με πειράζει, δηλαδή να υπάρχει latency στη σύνδεση. Εμένα με νοιάζει να μπορώ να βλέπω, ας πούμε, Netflix που βλέπω καμιά φορά στο PlayStation ή να παίζω κάνα παιχνιδάκι από αυτά που έχω εκεί πίσω. Τραβάω γραφείο να βάλω αυτό εδώ το δεύτερο. Εδώ θα βάλω την πρίζα στην οποία θα βγαίνουν τα πολύμπριζα. Μετά θα προχωρήσουμε κανονικά να βγάλουμε από εδώ το καλωδιάκι μας, θα πατήσουμε το κουμπί του Pair εδώ και από εκεί για να συνδεθούν, να κάνουν τη σύνδεση και να δούμε αν όντως έχουμε ίντερνετ στους υπολογιστές μας. Οπότε, ας τραβήξω εγώ τώρα το γραφείο. Τώρα νομίζω λίγο καλύτερα, σίγουρα με ακούτε πολύ καλύτερα. Έλεγα λοιπόν ότι θα τραβήξω το γραφείο το οποίο το έχω κάνει. Θα βάλω το συγκεκριμένο, το δεύτερο ουσιαστικά κομματάκι του Powerline. Θα βάλω το καλώδιο, θα το συνδέσω στο switch το οποίο έχουμε. Το switch είναι αυτό εδώ. Ωραία. Θα βάλουμε το καλώδιο στην 8η θύρα, στην τελευταία θύρα. Από το καλώδιο που θα βγαίνει από εδώ θα πάει στην 8η θύρα εδώ πέρα. Και οι υπόλοιπες 2-3 θα πάνε στις συσκευές που τις χρειαζόμαστε. Βγάζω όλα από την πρίζα λοιπόν τώρα. Ωραία. Βγήκανε. Βάζουμε το power line. Ωραία. Συνδέθηκαν και άναψαν και τα τρία. Οπότε ίσως μπορεί να μην χρειάζεται να κάνω pair, να σε έλεγα πριν. Γι' αυτό γιατί φαίνεται να λειτουργούν. Θα το δούμε όμως. Για να δω. Όχι, κάνω λάθος. Είναι δύο. Δύο έχει συνδεδεμένα. Δεν έχει τρία που είπα. Με συγχωρείτε. Άναψαν και τα τρία βασικά γιατί το σύνδεσα, αλλά μετά έφυγε το τρίτο, οπότε θα πρέπει να τα συνδέσουμε. Να σας φέρω να δείτε, Έρχομαι. Είναι λίγο σκοτεινά, αλλά δεν πειράζει. Και συγχωρέστε με το αχούρι. Βλέπετε, το κίτρινο καλωδιάκι μας πλέον πηγαίνει πάνω στο power line, το οποίο έχουν ανοίξει τα δύο από τα τρία φωτάκια. Το τελευταίο πρέπει να συνδεθεί μόλις κάνουμε pair. Και εδώ φυσικά τώρα θα βάλουμε το πολύμπριζό μας. Για να μην βγει και μεγάλο το βίντεο, θα τελειώνουμε σιγά σιγά. Αυτό εδώ πέρα σκέφτομαι ότι θα πρέπει να πάει κάπου εδώ στην άκρη που έχω και χώρο, οπότε θα βγάλω λίγο το σουιτσάκι μου. Το σουιτσάκι είναι κάτι πολύ απλό, είναι αυτό εδώ. Ωραία, είπαμε θα βάλουμε το καλώδιο στην θύρα 8, νομίζω φαίνεται στη θύρα 8, ωραία, και τις υπόλοιπες θα τις μοιράσουμε για τους υπολογιστές. Για να μην φαίνεται και άσχημα στο γραφείο, δηλαδή μην φαίνονται έτσι οι πόρτες και φαίνονται τα καλώδια ή πηγαίνουν πίσω, το βάλουμε έτσι στο γραφείο. Δηλαδή θα φαίνεται έτσι στο γραφείο, θα φεύγει από εδώ
το καλώδιο για την πριζούλα του. Δεν είναι κάτι το τρομερό. Ένα τέτοιο τροφοδοτικούλι έχει με τη θύρα αυτήν. Ένα μόνο αρνητικό, επειδή είναι και το powerline και το πολύμπριζο, το γραφείο δεν πάει τέρμα πίσω. Έρχεται εδώ. Και εφόσον βγάλαμε το καλώδιο, να σας δείξω λίγο πάλι. Και αφού βλέπετε ότι παίρνει ρεύμα κανονικά, ερχόμαστε εδώ. Τώρα θα πρέπει να συνδέσουμε και τους δύο υπολογιστές. Έναν, ο οποίος έχει ένα σωρό πράγματα. Δύο. Τελειώσαμε. Τα σύνδεσα όλα. Στην 8 θύρα δίνει ίντερνετ και εδώ στους δύο υπολογιστές μας. Αργότερα θα συνδέσω και TV Box και τις υπόλοιπες συσκευές, αφού καθαρίσω. Εδώ, χωρίς να έχω πατήσει pair, όπως βλέπετε, έχει βγάλει το πράσινο, το τρίτο πράσινο λαμπάκι. Άρα, ίσως και στην άλλη συσκευή να υπάρχει κανονικά. Οπότε μπορούμε να δοκιμάσουμε να δούμε αν ο υπολογιστής έχει ίντερνετ. Και ναι, έχω κανονικά ίντερνετ, χωρίς να πατήσω κάποιο κουμπάκι pair. Αυτό είναι σε περίπτωση που θέλετε να συνδέσετε, φαντάζομαι, και κάποια τρίτη συσκευή να κάνει pair με τις άλλες, ή αν δεν κάνουν μεταξύ τους. Επικοινωνήσανε. Πάμε να δούμε και ένα speed test. Θα τα κάνω με τις Ookla, το speed test ή Ookla, όπως θέλετε εσείς. Εγώ νομίζω ότι Ookla λέγεται. Εντάξει, τα αποτελέσματα δεν μου αρέσουν τόσο πολύ. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί λέει ότι έχει 70,41 download από την κατοστάρα που έχουμε. Θα κάνω και άλλη μια μέτρηση, θα σας πω πόσο θα μου βγάλει. Μου βγάζει 91 αυτή τη στιγμή σε μέτρηση, οπότε είναι καλά. Στο upload παραμένουμε στα 10-10 και εκεί. Είναι μια χαρά το upload, όσο το περίμενα. Download, εντάξει, ok, στα 90 είμαι ευχαριστημένος, γιατί δεν είναι απευθείας πάνω στο router. Δεν είναι απευθείας συνδεδεμένο εκεί πέρα. Οπότε είναι λογικό να χάνει κάποια ταχύτητα εφόσον έρχεται μέσω του power line και το power line φέρνει, το power line φέρνει στους υπολογιστές. Είμαστε εντάξει, φαίνεται κομπλέ, οπότε μπορούμε να θεωρήσουμε ότι το φτιάξαμε. Όμως, εμείς επειδή έχουμε τους υπολογιστές, βάλαμε το δεύτερο power line εδώ πέρα, PL για power line, το πρώτο είναι εδώ. Γενικότερα, σου βάλατε οπτική ίνα ή θα βάλατε προφανώς το ρουτεράκι και όλο τον εξοπλισμό μέσα στο δωμάτιο, το οποίο, ok, εντάξει, είναι λογικό να το κάνετε. Αλλά επειδή εμείς δεν θέλαμε το ρούτερ εδώ μέσα, γενικότερα θέλαμε να το βγάλουμε εκτός. Θέλαμε να είναι στην κεντρική πρίζα τηλεφώνου και μας είπαν και αυτοί ότι είναι καλύτερα. Αν και δεν ξέρω αν παίζει ρόλο, νομίζω δεν παίζει ρόλο. Στην ουσία, τι κάναμε, το βάλαμε στο σαλόνι και φτιάξαμε ένα πολύ ωραίο έτσι δίκτυο μέσα στο σπίτι. Το επόμενο που θα ήθελα να κάνω, αν δεν το κάνω εδώ, σίγουρα θα το κάνω στο σπίτι μου, είναι να φτιάξω ένα cloud. Ένα cloud στο σπίτι, το οποίο να έχω μέσα τις ταινίες μου, τα παιχνίδια μου, τα backup μου, τα πάντα όλα, για να τα προσέχω. Έχω σκεφτεί διάφορες cloud λύσεις, τις οποίες τις πληρώνεις με σύνδρομη, αλλά δεν είμαι πολύ σίγουρος για αυτό. Και δεν είμαι πολύ σίγουρος για αυτό, γιατί θα ήθελα να κάνω τη διαχείριση των αρχείων μου τοπικά, να βλέπω δηλαδή μέσα στη συσκευή αυτή. Δεν ξέρω αν θα φτιάξω ένα σάκι ή αν θα πάρω τα έτοιμα κουλάνε σε πολλά καταστήματα ηλεκτρονικών. Το σκέφτομαι ακόμα. Αν ξέρετε καλύτερα, παρακαλώ γράφτε μου και εσείς από κάτω. Γενικότερα θέλω να κάνω και live streaming από αυτά, οπότε σίγουρα ψάχνω και κάτι που δεν θα είναι μόνο για αποθήκευση και backup, θα είναι σίγουρα και για να μπορούν να παίζουν τα αρχεία και τα media μέσα από εκεί. Τώρα, είναι η νέα σεζόν. Με αυτό το βίντεο ξεκινάμε τη νέα σεζόν και αυτό που θέλω να σας πω και να σας προετοιμάσω είναι ότι θα δείτε μαζί μου εγκατάσταση Windows σε αυτό το PC, αλλά πριν κάνουμε εγκατάσταση των Windows σε αυτό το PC, φυσικά θα κάνουμε πρώτα καθαρισμό. Θα καθαρίσουμε μέσα τον υπολογιστή από σκόνες, θα αλλάξουμε πάστα, θα τον προετοιμάσουμε για τη νέα χρονιά. Έμεινε πίσω το καλοκαίρι, δεν ασχολήθηκα καθόλου, λάθος μου, πρέπει να ασχολούμαστε να φτιάχνουμε ό,τι πρέπει να φτιάξουμε τέλος πάντων. Θα κάτσω γενικότερα να το συμμαζέψω, να το φτιάξω, να το φέρω σε μια πολύ καλύτερη κατάσταση από αυτή που είναι. Πολλά προγράμματα outdated, πρέπει να τα κάνω update οπωσδήποτε. Και θα πάμε σε Windows 11. Νομίζω το είπα πριν λίγο, αλλά το ξαναλέω. Θα πάμε σε Windows 11, οπότε θα σας δείξω. Εμένα ο υπολογιστής μου τα υποστηρίζει, οπότε θα σας δείξω πώς γίνεται μια απλή εγκατάσταση Windows 11. Θα σας δείξω όμως και μια εγκατάσταση Windows 11 για υπολογιστές οι οποίοι δεν υποστηρίζουν
αυτά που θέλει η Microsoft. Για τους υπολογιστές που δεν σηκώνουν Windows 11, προσπαθώ να βρω λύσεις οι οποίες όμως να είναι και safe. Πολλοί μου έχετε προτείνει και το Atlas των Windows 11, μια διανομή που έχει φτιάξει κάποιος. Το σκεφτόμουν, αλλά έχω διαβάσει πολλά αρνητικά. Έχω διαβάσει αρνητικά σχετικά με το πόσο safe είναι, έχω διαβάσει ότι δεν μπορούν να συνδέσουν τους εκδοτές, έχουν πει ότι έχει βγάλει σημαντικά resources μέσα από τα Windows 11 τα οποία αφορούν την ασφάλεια. Είμαι λίγο στο να μην σας τα δείξω. Σκέφτηκα ότι μήπως σας τα δείξω και σας πω όλα αυτά που συμβαίνουν, να τα έχετε υπόψη σας, αλλά θα το δούμε. Θα το σκεφτώ λίγο και θα το αξιολογήσω να σας πω αν θα γίνει ή όχι. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο μέχρι αυτή τη στιγμή. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας έδωσε λύσεις για το πώς να ασχοληθείτε κι εσείς και πώς να φτιάξετε το δικό σας δίκτυο στο σπίτι. Λύσεις που μπορεί να σας προσφέρουν. Αν κάπου μπορώ να βοηθήσω, email, παιδιά, όχι στα σχόλια, γιατί στα σχόλια είναι πολύ δύσκολο. Δεν μπορείτε να μου δείξετε εικόνες, δεν μπορείτε να μου στείλετε σχεδιαγράμματα, δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα από την ελευθερία που σας δίνει ένα email. Το email μπορείτε να κάνετε πολλά, μένουν τα email εκεί, ασχολούμαι τα Σαββατοκύριακα και γενικότερα μπορώ να σας δώσω λύσεις. Το καλοκαίρι δεν ασχολήθηκα με τις ερωτήσεις σας, γιατί πολλές ήταν μικρές, ήταν μισές, δεν ήταν ξεκάθαρες και έπρεπε να κάτσουμε να κάνουμε συζήτηση ολόκληρη και να βρούμε λύσεις. Δυστυχώς σε κάποια πράγματα δεν μπορώ να σας βοηθήσω εγώ. Καλώς ή κακώς, δεν θα γίνουν κλέφτες και οι τεχνικοί που υπάρχουν εκεί έξω. Θα πρέπει να ασχοληθείτε λίγο κι εσείς ή να πάτε σε έναν τεχνικό να σας βοηθήσει. Όπου μπορώ να σας προτείνω μία γνώμη, εννοείται είναι καλοδεχούμενη. Αλλά μία γνώμη. Δεν μπορώ να σας φτιάξω τα πράγματα που χαλάνε. Καλώς ή κακώς. Χαίρομαι που είστε εδώ και με εμπιστεύεστε και το εκτιμώ αφάνταστα, αλλά μέχρι τη συμβουλή μπορώ. Λύση, άμα την έχω δείξει σε βίντεο, μπορώ να σας την προσφέρω απλόχερα ή να παίρνω μια ιδέα για να σας τα δείξω σε βίντεο. Πούμε στο επόμενο βίντεο. Αυτή τη χρονιά, αυτή τη σεζόν, δεν θα το πηγαίνω κάθε Κυριακή, θα το πηγαίνω διάσπαρτα. Θα βλέπετε βίντεο σίγουρα λίγο πιο συχνά από την προηγούμενη φορά. Θα βλέπετε και τέτοια βιντεάκια, λίγο έτσι βλογκάκια σχετικά με τεχνολογία. Ποιες σειρές θα συνεχίσω, η αλήθεια είναι δεν έχω ξεκαθαρίσει το μυαλό μου. Σίγουρα θα προσπαθήσω να εντάξω πιο πολύ το hardware. Σίγουρα θα δούμε και άλλα λειτουργικά και άλλες λύσεις με προγράμματα. Οπότε γενικότερα θα προσπαθήσω να σας τα δείξω όλα όσα ξέρω, όλα όσα μπορώ, για να έχετε μια ιδέα που θα πάει αυτή η χρονιά. Αυτά. Λοιπόν, δεν θα το συνεχίσουμε περισσότερο. Θα τα πούμε. Καλή συνέχεια. Γεια σας.